Η Σύνοδος Κυρικής Επιτροπής που γίνεται αυτές τις δύο μέρες γίνεται σε μια πολύ κρίσιμη περίοδο για το λαό και το τόπο. Το καλοκαίρι ήταν καταιγιστικό από επίθεση σε μια σειρά από δικαιώματα. Ο κόσμος τώρα λαμβάνει λογαριασμούς, λαμβάνει τη διάλυση των κοινωνικών δομών. Το σχολείο είναι σε κατάσταση, τα νοσοκομεία κλείνουν. Υπάρχει μια μεγάλη, να το πω έτσι, μεγάλο πρόβλημα για την ίδια την κοινωνία. Είναι ένα μεγάλο βάσανο και με βάση και την ανεργία και όλα τα προβλήματα. Εμείς πρέπει οπωσδήποτε να οργανωθούμε όσο τον καλύτερα, να ανταποεξέλθουμε στα ζητήματα και στα προβλήματα που η ίδια η κοινωνία βάζει, θέτει, αναζητά. Βέβαια, όλο το καλοκαίρι όπου κι αν πήγαμε, ο κόσμος μας ρωτούσε πού είναι και τι κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό το ερώτημα είναι θετικό με την έννοια ότι ο κόσμος περιμένει πράγματα από το ΣΥΡΙΖΑ. Καταλαβαίνει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι η μοναδική δύναμη που μπορεί να δώσει κάποια διέξοδο. Ακόμα υπάρχουν και δυνάμεις που παραδοσιακά ψήφιζαν άλλα πράγματα που λένε ότι θα ψηφίσουμε ΣΥΡΙΖΑ, πας και αλλάξει η κατάσταση. Αυτό που απαντάμε εμείς είναι ότι δεν φτάνει απλά τι να ψηφίσει κανείς, γιατί αυτό δεν ξέρουμε πότε θα γίνει και κάτω από ποιους όρους και με ποια διλήμματα. Χρειάζεται από τώρα ένα μεγάλο ρεύμα αλλαγής για να μπορέσουμε να ανατρέψουμε αυτή τη λέλαπα που υπάρχει. Για να γίνει αυτό χρειάζεται ο ΣΥΡΙΖΑ, επειδή βγήκε μόλις τώρα από το συνέδριό του, να σταθεί με σοβαρότητα και προσοχή απέναντι σε όλα τα προβλήματα. Όχι να λύνει με πρόχειρο τρόπο τα διάφορα ζητήματα, να μπορεί να σκύβει πάνω στα προβλήματα που έχει η κοινωνία και να συγκροτεί μια οργάνωση η οποία να είναι φρέσκια, ζωντανή και να μην ακολουθεί την πεπατημένη, τα τετριμένα ή και να μην έχει μια εσωστρέφεια, δηλαδή που να μην καταλαβαίνει το παλμό και το καημό που έχει όλη η κοινωνία. Αυτά προσπαθούμε να οργανώσουμε στην Κεντρική Επιτροπή. Είμαστε σε ένα δρόμο, ας πούμε, που να τα ξαναδούμε, γιατί λίγο το συνέδριο, οι κατανομές και οι καταμερισμοί ανάμεταξύ μας. Τώρα είμαστε μπροστά στην ανάπτυξη μιας πολιτικής για να μπορέσουμε να φέρουμε μια ανατροπή στο δεδομένο πιο γρήγορα. Ο κόσμος περιμένει από εμάς. Εμείς πρέπει να ανταποκριθούμε. Δεν είναι εύκολο, αλλά πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε.